Λοιπόν, τώρα θα δούμε στο βίντεο αυτό πώς βγάζουμε από το Ford Fiesta Mi K7 το card holder και βγάζουμε το φυσάκι για να ενώσουμε το ESP, το κουμπί. Λοιπόν, βγάζουμε το καπάκι γύρω από τις ταχύτητες, είναι κάπως έτσι, και το ξεκουμπώνουμε με σχετικά προσοχή, μην χαλάσουμε τα κλειψάκια αυτά εδώ πέρα, τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να το ξανακουμπώσουμε. Μετά έχει αυτό το πλαστικό εδώ, έχει ένα κλιπάκι εδώ και ένα από την άλλη μεριά. Πάλι τα τραβάμε με αρκετή προσοχή, δεν θέλει υπερβολική δύναμη για να ξεκουμπώσουμε. Μετά, αφού βγει αυτό, τραβώντας λίγο το πλαστικάκι, εδώ κάτω μέσα σε μια γωνία θα δούμε το φυσάκι, το οποίο πιέζοντας το λιγάκι εδώ, το απελευθερώνουμε και μετά το τραβάμε από εδώ. Στο κενό εδώ ήταν το card holder, το οποίο είναι αυτό εδώ και έχει αριστερά και δεξιά κάποια κλιπάκια, τα οποία πιέζοντας τα μέσα το απελευθερώνουμε και βγάζουμε το φυσάκι. Αυτά από μένα. Μου φάγε λίγη ώρα μέχρι να καταλάβω πώς γίνεται. Ελπίζω να είναι χρήσιμο και να το χρησιμοποιήσετε αυτό το βίντεο για να φτιάξετε και το δικό σας.